Στο Βόλο πάλι βλέπω έτσι συνεχώς και παρακολουθούμε όλη τι γίνεται εκεί. Τις τελευταίες εξελίξεις, υπάρχουν άνθρωποι ηλικιωμένοι οι οποίοι έχουν εγκλωβιστεί σε ένα γεροκομείο και πρέπει με έναν τρόπο οι άνθρωποι αυτοί να μετακινηθούν. Επίσης υπάρχει αρκετός κόσμος, ο οποίος, δεκάδες πολίτες βρίσκονται εγκλωβισμένοι στα κτέλ του Βόλου και κυκλοφορούν. Αν μπείτε στο διαδίκτυο θα δείτε και τις αντίστοιχες εικόνες. Ήταν προγραμματισμένο προφανώς να φύγουν. Πού να φύγουν? Δεν μπορούν να πάνε πουθενά. Είναι ακινητοποιημένα τα λεωφορεία του κτέλ Βόλου. Λόγω του απίστευτου αυτού αγκουνερού που έχει πέσει από το πρωί, δεν τους επιτρέπει να μετακινηθούν. Είναι οι άνθρωποι καθυλωμένοι εκεί, προσπαθούν να περάσουν την ώρα τους μέχρι να δουν πώς θα κινηθούν. Υπάρχουν και κάποιες μαρτυρίες που λένε ότι υπάρχει κόσμος που βρίσκεται στα κτέλ από πολύ νωρίς το πρωί, από τις 10 το πρωί, οπότε άρχισε και η έντονη βροχή, και αυτή τη στιγμή δεν έχουν καμία ενημέρωση. Δεν έχουν καμία ενημέρωση για το πότε θα φύγουν, πώς θα φύγουν, με ποιο τρόπο θα απομακρυνθούν, και γενικότερα δεν ξέρουν τι βράδυ τους ξημερώνει. Οξύμορο λίγο αυτό. Πάμε και στο Σωτήρη Μπαρσάκη, το συνάδελφό μας, να μας πει τι γίνεται στην Εύβοια. Γεια σου Σωτήρη, καλησπέρα.